σε αυτό το δεύτερο κομμάτι, σε αυτό το δεύτερο βίντεο είμαστε στο μεγαλύτερο κομμάτι της διαδρομής, το οποίο είναι χωματόδρομος, αλλά καλοφτιαγμένος και ευκολοπάτητος, τόσο ευκολοπάτητος ώστε να μην χρειάζεται να έχουμε δεύτερη σκέψη για τα λεπτά λαστιχάκια της κουσινέρας ζάντας που φοράει αυτό το πολετάκι. Πρακτικά βρισκόμαστε κάπου στο ενδιάμεσο της διαδρομής μεταξύ του Ρούκι, ένα χωριό, και του Βιγάντη, ένα άλλο χωριουδάκι 5.000 κατοίκων. Όπως βλέπουμε υπάρχουν επίσης κάποια σπιτάκια στη μέση του δρόμου, με κάποια σκυλάκια που ενδεχομένως να μας πάνε στο κυνήγι. Το πιο πιθανό είναι ότι αυτά είναι σπίτια που έρχονται μόνο για καλοκαιρινές διακοπές ή Σαββατοκύριακο. Όπως η πρόσβαση εδώ το χειμώνα περνάει πολύ και περνάει ιδιαίτερα δύσκολη. Το τοπίο μετά από λίγο αρχίζει να γίνεται μονότονο. Πρακτικά θα μπορούσα απλώς να είχα παίρνει φωτογραφία, αλλά τουλάχιστον έτσι έχει την ιδέα της κίνησης.